Καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, είπα άλλος. Καλησπέρα, παιδιά, καλησπέρα. Ανοίγει, αυτή η πόρτα ανοίγει. Αλλά έχει απόλυτη ισχύα. Καλησπέρα, παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Πάμε λίγο tap-tap και κοινοποίηση. Έχουμε έρευνα, ναι. Τώρα, παιδιά, κάποιες στιγμές, να ξέρετε, ίσως δεν έχει πάρα πολύ καλό σήμα. Αλλά τι να κάνουμε. Πάλαλος, ευχαριστούμε, ρε. Αυτή η πόρτα νομίζω άνοιγε. Η άθεση δεξιά. Η δεξιά πρέπει να ανοίγει. Μην ακουμπήσεις τίποτα. Πουθενά. Μόνο πόρτα, ναι. Παιδιά, είμαστε σε εργοστάσιο αμίαντου. Για να μην ρωτάτε. Καλησπέρα, Νίκο. Για άνοιξε εδώ. Ό,τι γίνει, μαλάκα. Τι έχει εδώ μέσα, ρε. Στάρι. Έλα, κλείσε πόρτα. Κλείσε, μην έχουμε τίποτα. Ευχαριστούμε για τα δώρα, παιδιά. Πάμε λίγο tap-tap και κοινοποίηση. Έκλεισες πόρτα. Μπράβο. Βλέπεις τίποτα περίεργο? Πουθενά, να ξέρεις. Παιδιά, κολλάμε. Γράψτε μου λίγο. Τι κρύο είχε. Κολλάει. Γράψτε μου λίγο αν κολλάμε. Ό,τι σε πει. Τράβα λίγο. Έρθεις, δεν έρθεις, να ξέρεις τα ποτά, θα τα χρεώσουμε. Άσε μας, ρε χάρη. Είμαστε στο εργοστάσιο αμιάντου, παιδιά. Κολλάει. Κολλάει. Λίγο. Όχι, πρόσβαση δεν έχει. Ναι, θα έχουμε λίγο κόλλημα, να ξέρετε. Πρέπει να βάλουμε λίγο EMF εδώ, Βάλε. στο κάτω μέρος. Λίγο EMF, στη δεύτερη κολόνα. Βάλε. Υπάρχει μαζί μας. Υπάρχει ενέργεια που κάνει
Δώσε μας ένα σημάδι. Κολλάει. Ξέρεις τι, πάρε το EMF. Το EMF φέρ το πιο εδώ. Γιατί δεν μπορώ να μπω πολύ μέσα, κολλάει. EMF φέρ το πιο εδώ. Γιατί δεν μπορώ να μπω πολύ μέσα, κολλάει. Άστο εκεί. Επαναλαμβάνω, υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. Τι λέει, ρε. Δίπλα σας. Πού δίπλα μας. Γράψτε το, έφτιαξα το. Τι τουλάχιστον, εδώ ένα σημάδι. Γιο. Πείτε μας λίγο αν κολλάει, παιδιά. Κολλάει πολύ. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Κάτι εδώ μαζί μας. Κολλάει. Κολλάμε. Πάμε λίγο έξω, λες. Πάμε λίγο έξω. Έξω λέει. Έξω, λέει. Έξω λέει. Ω, έξω. Μαλάκα, κάτι ακούω έξω. Κάτι ακούγεται απ' έξω. Έκανε. Κάτι γίνεται έξω, φίλε. Κλείστο για μένα. Ω, έξω. Μαλάκα, κάτι ακούω έξω. Κάτι ακούγεται απ' έξω. Έκανε. Κάτι γίνεται έξω, φίλε. Κλείστο για μένα. Άνοιξε. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκόλλησε τώρα καθόλου? Γιώργο. Τι? Κοίτα πώς ανάβει έξω. Μ' ακούγονται και χτύπη, ρε φίλε. Τώρα οκ, λέει. Παιδιά, συγγνώμη που κολλάει, αλλά δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Θα το βάλουμε εδώ έξω. Εδώ έξω έλα να κάνουμε μία γύρα, μήπως στρώσει η κατάσταση. Ωραία, σαν το λέω. Εν τω μεταξύ, για να δούμε θερμοκρασία, ρε φίλε. -2. Άρα κάτι υπάρχει εδώ έξω.
μόνο ψόφος. Όπως καταλαβαίνετε, ο αμίαντος είναι ένα επικίνδυνο υλικό. Είχαν πάθει κάτι τότε κάποιοι εργάτες και έτσι το έκλεισαν και το παρατήσανε. Αυτό. Να κοιτάς και λίγο πίσω, Και πες, σου λέω τώρα, ότι πετάγεται λύκος. Τι γίνεται? Έχω κάνει διαθήκη. Καλά. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα? Το και Και εγώ Όχι, δεν έχουμε παιδιά κάτι. να σου πω, τράβα λίγο πουλάει. Όχι το 10. Φίλε, μα το έχουμε. Καλησπέρα. Φίλε, δεν έχουμε σήμα. Εσύ το κάνεις αυτό? Ποιο? Πες μου τι έκανα. Εσύ. Είσαι μαλάκας? Όχι, δεν έκανα τίποτα και άκουσα κάτι σαν γρίλισμα. Είδες που σε είπα? Αγριογούρνο είναι. Όντως. Όντως. Το άκουσες? Μ' άκουσες? Το γρίλισμα. Αγριογούρνο είναι. Όντως. Ναι, ναι. Έχει μπει μέσα. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Άνοιξε το αυτοκίνητο. Ωραία. Καταρχήν δεν ξέρω αν έχουμε σήμα εδώ. Τώρα έχουμε σήμα, ρε παιδιά, γράψτε κάποιος λίγο. Φίλε, εκεί μέσα ακριβώς που βαράγαμε, Ναι. σαν βήματα, σαν σκιά και άκουσες και... Δεν ρε. Και το χτύπημα. Δεν ξέρω, φίλε. Κλείδωσε το αμάξι μόνο του. Τι έκανε? Κλείδωσε.
Εδώ έχουμε σήμα. Σκύλους δεν έχει. Πάλαλο σκύλος δεν έχει εδώ πέρα. Αγριογούρουνο ναι. Γιατί είμαστε πάνω στο βουνό. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Άκουσε τα μάκης που κλείδωσε. Κλειδώνει μόνο του. Μην παίζεις με την μπαταρία. Ρε μόνο του σου λέω κλειδώνει. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Η σελάνια λέει όχι 2 φακούς. Όχι 2 φακούς. Το πίσω. Ναι, Τραβά πάνω. και χτύπα εκεί μέσα. Πάνω. Ναι. Τώρα θα βάλουμε παιδιά και spirit box. Καλησπέρα Φιώτιδα. Όπως είσαι, μην τα ανοίξεις. Όχι. Μην το δεις. Τι θα βάλεις. Εγώ το δικό μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχει ξανακάνει. Καταλαβαίνω. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Αν είναι κάτι εδώ μαζί μας, ήρθαμε με σεβασμό στο χώρο. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Δώστε το πίσω. Τι λέει, δώστε το πίσω. Τι εννοείς δώστε το πίσω. Το άκουσες. Από πάνω. Κάτι δεν πάει καλά φίλε εκεί. Μπορείς να μας πεις τι να δώσουμε πίσω. Κάτι έχει εκεί φίλε. Εκεί που σε είπα ότι άκουσα το γρίλισμα. Παιδιά μέσα δεν έχουμε σήμα. Γιώργο Μίνελη. Τι χτυπάει ρε. Κίνδυνος. Πες μας το όνομά σου. Πες μας το όνομά σου. Καλησπέρα Άκη.
Βρισκόμαστε σε ένα κτίριο αμοιάντου, το ξαναλέω, εργοστάσιο βασικά, το οποίο παρατήθηκε γιατί κάποιοι εργάτες, όπως ξέρει το αμοιάντος, είναι ένα επικίνδυνο υλικό. Κάτι πάθανε και έτσι το κτίριο παρατήθηκε τελείως. Τι χτυπάει ρε? Θες να μας πεις κάτι? Ναι, κάτι είχαν πάθει τότε. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς, παιδιά. Να μην λέω και ό,τι να είναι. Μείον 8, μείον 11. Τι κάνει θερμόμετρο ρε? Λευχημία από ακατάλληλα υλικά, ναι. Κάτι είχε γίνει τέλος πάντων. Έχει πολλά χρόνια που είναι αυτό το εργοστάσιο. Δυστυχώς μέσα δεν υπάρχει σήμα για να μπούμε. Το προσπαθήσαμε στην αρχή, αλλά Ουρανός λέει. και γιατί δεν ακούγεται? Τι έχεις στον ουρανό? Φοβάσαι. Εγώ καθόλου, γι' αυτό είμαι εδώ. Μήπως φοβάσαι εσύ? Είναι καρκινογόνα. Ναι, ναι, το γνωρίζω. Ποιος είναι αυτός? Εσύ θα μου πεις ποιος είσαι. Πες μου το όνομά σου. Καλησπέρα Γιάννη. Φίλε, πρώτη φορά πραγματικά έρχομαι σε κτίριο και μου κόβονται τα πόδια. Και εμένα. Πάλι βρήκες. Ναι ρε σου λέω, κάτι ακούγεται. Παιδιά, όποιος έχει ακουστικά και τα βάλει, ίσως ακούσει αυτά που ακούμε κι εμείς. Από πότε? Δώσε ένα σημάδι. Δεν είμαι σίγουρος. Γιατί δεν είσαι σίγουρος? Πες μου το όνομά σου. Όπως σου είπα και πριν, ήρθαμε με σεβασμό σε αυτό το μέρος. Και άκουσα εκεί πάνω. Εδώ κάνει κρύο τώρα. Πάρα πολύ κρύο. Γάμο το. Δεν φαίνεται το θερμόμετρο, ρε φίλε. Μα φαίνεται. -2. -5, βλέπεις? Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Βλέπεις το θερμόμετρο? Ρε φίλε, βήματα ακούω. Τι λέει, γεια σου Πάνο, γεια σου Πάνο μου. Τι λέει ο Πάνος, κάτι λέει ο Πάνος. Ο King of the Ghost κάτι γράφει, παιδιά, δείτε λίγο. Έτσι το σήμα, αν ήλθε. Πίσω από το δέντρο στα κλαδιά μέγα. Κολλάς αδερφέ μου, γιατί είμαστε πάνω στο βουνό πάνω.
εκεί. Πότε είσαι με το μεγάλο φως. Πού λες? Εκεί μέσα. Το βλέπεις αυτό. Ναι, Τη σκιά τη βλέπεις. ναι. Αποκλείεται να είναι δικιά μας σκιά. Παιδιά, το σήμα είναι επειδή είμαστε πάνω στο βουνό, να ξέρετε. Γι' αυτό είπα από την αρχή ότι το σήμα δεν θα είναι τόσο καλό. Φτάνει εκεί πέρα το θερμόμετρο. Όχι. Δεν φτάνει. Βασικά φτάνει, αλλά φοβάμαι μην πιάσει από τον αέρα, ρε φίλε, πράγματα. Δηλαδή... -0. -0. Εκεί πέρα κάτι σαν να ακούστηκε. Άνθρωπος να είναι αποκλείεται. Πού να έρθει εδώ πέρα. Όχι ρε, τι άνθρωπος ρε. Εδώ μεταξύ τα χέρια μου είναι παγούς. Μόνο. Κάτσε να βάλουμε λίγο το άλλο του spirit ρε. Έλα. Βάλαμε συντονιστή να μπορώ να... Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Ερμή. Πάοκ. Τι λέει ρε. Κατηγορείται εκεί μέσα. Θα το κλείσω. Γιατί? Δεν ακούς τίποτα, δεν πες τίποτα απαντήσεις. Περίμενε λίγο. Πες μας το όνομα σου. Εντάξει, πάνω. Ο Πάνος δικός μου είναι εγωγά. Πάνω, εντάξει, το έφτιαξα ρε. Πώς σε λένε? Πες μας το όνομά σου. Τι είπε? Φοράει αμή. Φοράει αμή λέει. Φοράει πανί, φοράει αμή, φοράει πανί. Πάνω δεν είπα στα παιδιά ρε τι και πώς γι' αυτό, δεν ξέρουνε. Εκεί θα παίξουμε λέει. Ouija. Τι λέει ρε μαλάκα? Λουίζα, εκεί θα παίξουμε. Ouija είπε. Γουίτζα, εκεί θα Ouija ξέρεις τι είναι? Τι? Αυτό το παιχνίδι που καλείς πνεύματα. Και λέει, Γουίτζα, εκεί θα παίξουμε. Πες μου το όνομά σου.
Δεν έχω και σήμα να πάω πιο πέρα, ρε φίλε. Κόβεται το σήμα, ρε γάμο. Βλέψε εδώ. Θέλω να πάμε σε εκείνο το σημείο εκεί που ήμασταν, που βλέπαμε. Αλλά δεν έχει σήμα, ρε. Είσαι τρελός ρε εκεί πέρα που ακούστηκαν βήματα. Πείτε μου αν κολλήσει να ξαναπάω πίσω, παιδιά. Βλέπεις που κάνει σαν θολούρα εκεί. Ενώ ρε παιδί μου η... Κοίταξε. Πού να κοιτάξω. Κοίταξε. Πού να κοιτάξω. Πούστη. Παράθυρο. Σήμα, ρε φίλε. Εκεί πέρα. Τράβα ένα βίντεο. Αγγλικά μιλάει. Τώρα επανήλθε. Λέει, κάνε ένα σιγανό πλάνο μόνο στο πάνω μέρος. Τώρα θα το κάνουμε. Παρατήρησε την κάμερα του τι μου παίζει. Και έχει και μια θολούρα, βλέπεις. Και μπροστά έχει θολούρα. Κοίτα λίγο, έλα να δεις. Έλα να δεις. Κοίτα, βλέπει μέσα από το κινητό. Πού φωτίζω, Ναι, το βλέπεις το μαύρο αυτό που είναι σαν άνθρωπος. ναι, Κοίτα μαλάκα, το βλέπεις. το βλέπω. Μπροστά, εδώ, εδώ. Παιδιά, το βλέπετε. Κάντε screen εδώ. Το είδες. Κοίτα το, από το κινητό φαίνεται πεντακάθαρο, δες. Και δίπλα κι άλλο. Να το, Ναι, πάνω. ναι, αυτό σου λέω. Ωραία, τέλεια. Φίλε, εντάξει, απίστευτα, Και πιο πάνω, κοίτα. Το βλέπεις. 2. Ναι, ένα κάτω, ένα πάνω. Είχαν καιρό να μας δούνε φαίνεται. Στη γωνία. Ναι. Όχι, κάποιος είναι στο τρίτο, λέει. Εγώ σκέψω ανέβηκα εκεί πάνω την άλλη φορά. Τέρμα πάνω. Να πας. Εγώ δεν πάω. Δεν μπορείς να ανέβεις τώρα. Καταρχήν δεν έχει σήμα και κατά δεύτερον δεν έχει σκάλα. Κατάλαβες ποιο είναι το θέμα. Ωραία, όσοι έχετε screen στείλτε τα στο Instagram. Instagram, Facebook, όπου θέλετε. Γεωρικά. Τι. Εκεί μέσα. Ας το κοιτάω εγώ πίσω. Δεύτερη κολόνα. Κάτσε να το εντοπίσω. Δεξιά λες. Ναι. Ναι, το βλέπω. Κάτι κάνει σκιά, δεν είναι κάτι άλλο. Ευχαριστώ, Άλεξ μου. Να είσαι καλά, αδερφέ. Κοίτα εκεί μέσα που κουνιέται χωρίς να κουνάς το πακό. Εκεί κάτω από το μαύρο. Σταθεροποιήσου λίγο. Προσπαθώ. Εκεί. Ναι. Το βλέπεις μέσα
το κινητό. Έτσι και έτσι θα κάνω screen. Εμένα με ενδιαφέρει να δω μετά με την ησυχία μου. Παιδιά, το μέρος είναι χρήπη. Ρε φίλε, αυτό εκεί πάνω τι είναι ρε φίλε? Βλέπεις που φαίνεται πεντακάθαρο? Κάποιος να μας κοιτάει. Να το. Ναι. Κολλάει πάλι. Και έχει γύρει και το... Ναι, είναι σαν να έχει Σαν να γύρει. έχει γύρει και ακουμπάει στην κολόνα. Κοίτα τα πόδια του. Παγώσαν τα χέρια μου. Τι? Ακούσα μάτι. Όχι. Τι? Όχι, ακούω κάτι γκάπα-γκούπα από εκεί μέσα. Πού? Εκεί μέσα. Εδώ. Ναι. Δεν μπορούμε να μπούμε μέσα, παιδιά, γιατί δεν έχει σήμα. Προσπαθήσαμε να μπούμε, αλλά τίποτα. Μορφή είναι, Γιώργο, την έπιασα. Να ξέρεις, είχα βρεμιόνα σήμερα και δεν την έβαλα για να δω εσένα. Σε ευχαριστώ, πάνω μου. Το ξέρω, αδερφέ. Τι? Γύρω από εδώ. Απέναντι ακριβώς. Εκεί. Εκεί που φωτίζω εκεί. Και πρέπει να κάνω scream. Πάμε τα από τα πρετσακαλιά, πάμε. Πάμε ρε τσακάλια, εδώ είμαστε. Πάω που ξυρίζει, Και στο διαλόλοντο τι ήταν εδώ τώρα. Αυτό και αν είναι παραφυσικό, παιδιά, σήμερα, Στο κτίριο δεξιά. Είναι κάποιος στο κτίριο. Κάνετε και βίντεο στο YouTube. Ναι, παιδιά, θα ανεβεί το YouTube. Εννοείται. Εξαφανίστηκε. Το είδες? Εκεί λες. Ναι, εκεί που ήταν πριν εξαφανίστηκε. Όχι το μεγάλο. Πριν που λες ότι μας κοίταζε εκεί. Εξαφανίστηκε. Όχι, να το. Κυρακόβα. Ναι, να. Νάτος. Ναι. Να το. Ναι, τι μπαμ κάνει. Σαν να έχει ακουμπήσει την κολόνα και το χέρι να είναι κάτω. Ναι. Ω Χριστέ μου. Ευχαριστούμε για τα δώρα, Αναστασία. Το spirit box εσύ το έχεις? Ναι. Για άνοιξε λίγο. Έλα. Πες μου το όνομά σου. Τι,
Τι έχει γίνει εδώ πέρα? Το νομίζω είπε. Τι γίνει εδώ? Επάνω. Τι λέει? Επάνω είπε. Τι τρελά κάνει. Μ' αρέσει που λέει και καλησπέρα. Κάτα. Α, δεν το κλείσες. Πες μου το όνομά σου. Όχι. Για φώτο που στέλνουμε. Instagram, παιδιά. Instagram. Λοιπόν, Τι να είναι. Πάμε μαζί. Ραγκώσει από το κρύο. πάμε μαζί μέχρι εκεί. Πού μπροστά? Μπροστά και θα τραβήξουμε εκεί μέσα. Έλα εδώ. Πάμε από εδώ. Να πιάσουμε εδώ, μπροστά που σου δείχνω και να φωτίσουμε εκεί μέσα. Άμα πιάνει σήμα. Εκεί, Ανοιχτό είναι και εκείνο. εκεί, τράβα εκεί. Μία που ακούσαμε πριν. Και έλα σιγά σιγά μάλλον. Λοιπόν, και τράβα εδώ πέρα να πιάσει σήμα και τράβα. Κάτσε να το κοιτάξω από εκεί. Λοιπόν, εκεί μέσα, εκεί και εκεί στη γωνία τράβα. Που είδαμε τη Κόλλησε. στολούρα. Κόλλησε. Κόλλησε. Ναι. Α, ήρθε. Το βλέπεις εκείνο εκεί. Που είναι σαν άνθρωπο. Ναι. Κοίτα. Παιδιά, κολλάει. Ειλικρινά. Ειλικρινά τι? Ειλικρινά τι. Ειλικρινά. Ειλικρινά τι? Ειλικρινά τι. Κόλλησε. Τράβα και εκεί την είσοδο. Ναι. Άλλοι λένε ναι, άλλοι λένε όχι. Έχει θέμα εδώ το σήμα, ρε φίλε. Μπορώ να σου γραμμίσω. Τι ρε? Μπορώ να σου γραμμίσω. Τι πέρασε τώρα. Τι είδανε, ζώο? Δεν ξέρω. Κλείς το φακό το μεγάλο. Γιατί για να μην βλέπουμε? Αριστερά λένε εδώ, στα σχόλια. Τι πέρασε ρε ζώο? Τι να δω. Πού να κοιτάξω να δω. Τι λέει ρε?
Τι λέει το Spirit Box? Πήγε. Έλα. Τι ρε? Ποιος πετάει πέτρες? Τι πέτρες ρε? Πέτρα πετάχτηκε. Από πού ρε? Από εκεί. Να είναι κανένας εδώ δεν παίζει, να ξέρεις. Αποκλείεται φίλε. Να είναι κάποιο. Εδώ πέρα ούτε καν. Γκουπ ακούστηκε. Ω να σε χαιρετήσω σήμερα. Εκεί στο κτίριο βασικά κάτι γίνεται. Ε, Στο κτίριο κάτι γίνεται. εκεί. Ναι, και εκεί και εδώ. Είσαι δαίμονας. Έκλεισε. Τι έκανες ρε? Έκλεισε. Μόνο του. Δεν το πείραξα. Είσαι δαίμονας. Σι. Σι. Τι είσαι? Τι είπε? Το... Μαλάκα. Όντως ακούστηκε σαν πέτρα από το κτίριο. Ρε φίλε, εκεί ήμουνα και έσκασε. Τι είσαι? Εσύ τι είσαι? Παιδιά, αν πάμε μέσα δεν θα έχει σήμα. Σας το ξαναλέω. Το δοκιμάσαμε. Ξανακάνε το χτύπο που έκανες. Ja till. Τι είπε? Ναι, σου είπε. Τι θες εδώ πέρα? Σε αυτό το μέρος τι θέλεις? Το έχεις τυχιώσει? Ναι. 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 Κοίτα, κοίτα φιόλωμα, κοίτα φιόλωμα. Ναι ρε σου λέω. Αυτό δεν σου είπα πριν. Φαίνεται και από το φακό, κοίτα. Λεβί. Ναι. 2. Είστε δύο εδώ. Προλαβέ. Προλά. Τρεις λέει. Τρεις. Τρεις. Σε κοιτάω. Πώς είστε εδώ εσείς? Πόσες εγκλωβισμένες ψυχές είστε εδώ πέρα και τι έχετε πάθει? Αμήν. Δώσε μου σε παρακαλώ ένα σημάδι. Παιδιά, το ξαναλέω, δεν μπορούμε να μπούμε μέσα στο κτίριο γιατί δεν υπάρχει το σήμα. Μίτσο, έλα λίγο να δοκιμάσουμε κάτι. Να κάνουμε μια δοκιμή. Μήπως το σήμα είναι εντάξει. Έντονη παρουσία.
Κοίτα, εδώ είχε άλλο κτίριο. Κοίτα. Μαλάκα. Που ακούστηκε ο εξοπλισμός. Κάτσε κάτι γυαλί. Που ακούστηκε ο εξοπλισμός. Κάτσε κάτι γυαλί. Κόλλησε εδώ. Πάμε. Πάμε. Πού? Όχι δύο φακούς, μην χτυπάς το ίδιο σημείο με εμένα. Κόψε. Εσύ κάνεις αυτούς τους ήχους. Γιατί είναι. Για το ξέρω το μέρος, είχα πάει. Φοβάσαι. Δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι. Γι' αυτό είμαι εδώ. Ντάνι. Ντάνι είναι το όνομά σου. Ντάνι είναι το όνομά σου. Πες τα εσύ να μην τα λέω εγώ. Μάια. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Εφτά. Πού είστε εφτά? Είναι ρε με λεγούνι έχει. 2, 3, 7. Είναι και βγαίνει. Φίλε, αυτό που ήταν σαν σκυφτό, που ήταν πριν, εξαφανίστηκε. Κοίτα. Σε ευχαριστώ Δημήτρη. Εξαφανίστηκε ρε, δεν υπάρχει. Γιατί είσαι εδώ? Ρε φίλε, πού πήγε αυτό που ήταν εκεί πέρα το σκυφτό? Μαλάκα, δεν γίνεται. Θες να σε στείλω Γιώργο τώρα να δεις τι είναι? Μετά που θα βγω, στείλ το μου. Ρε φίλε, εξαφανίστηκε βλέπεις. Σε μένα το λες. Ρε παιδιά, τι εννοείται? Πάνω. Πού? Εκεί που... Πάνω, εκεί στο κενό. Ναι, κοίτα λίγο, πάρ' το φακό. Ναι, Το βλέπεις? ναι, Αν με βάλεις το φακό δεν φαίνεται. ναι, Κοίτα, ναι, εξαφανίζεται. ναι. Πώς γίνεται αυτό? Κοίτα που φαίνεται με γυμνό μάτι. Ναι, αυτό σου λέω, να. Το βλέπει. Ναι, Ναι, σαν να σε έτσι, κοιτάει. έτσι ναι, με φακό δεν το βλέπω όμως. Όχι, εκεί ακριβώς.
Όχι, δεν είμαι τρελός ρε πούστη. Όχι, τρελός δεν είσαι σίγουρα. Να το εκεί πάνω. Και όταν κατεβάζεις το Αυτό πλαφόν, σου λέω, να ναι. το. Αυτό σου Και λέω. να σου πω κιόλας. Και συγγνώμη κιόλας. Ένα Ψάρεψε και το ένα δύο Γιώργο. δίπλα. Και ένα εκεί. Ναι, Να το, εκεί, χωρίς εκεί, εκεί. φακό. Να το εκεί. Όπα, εδώ κάτι φαίνεται. Δεξιά. Λίγο πιο έντονο φακός, δεν πάει άλλο. Να φωτίσουμε και δύο μαζί. Για φώτισε λίγο εκεί που φωτίζω. Εκεί. Εκεί. Λίγο πιο κάτω. Εκεί. Καλά είσαι. Αχ, να φαίνεται. Καταρχάς έχουν παγώσει στα χέρια. Ναι, τώρα σε λίγο θα φύγουμε, δεν γίνεται. Μα και μέσα δεν μπορούμε να μπούμε. Εγώ είχα σκοπό να μπούμε μέσα. Άμα δεν έχει σήμα, τι καθόμαστε εδώ στο ίδιο σημείο. Ακίνητοι. Δεν έχει νόημα. Άμα έρθουμε πρωί, Πάλι δεν θα έχει σήμα. Εκτός θα τραβήξουμε βίντεο. Δεν μπορούμε να μπούμε γιατί δεν έχει σήμα, παιδιά. Αλλιώς εγώ έμπαινα. Δεν είναι. Γι' αυτό ήρθαμε. Για να μπούμε μέσα. Δοκιμάστε λίγο πιο κοντά. Άμα πάω πιο κοντά θα δείτε τώρα, θα χαθεί το σήμα.